Ήρθε η ώρα, Μιχάλη. Σήμερα θα δοκιμάσουμε και θα υπερασπιστούμε το αγαπημένο μας χάμπουργκερ. Τι να μας πει το μακαρόνι μπροστά στο μπέργκερ. Τι να μας πει το μακαρόνι μπροστά στο μπέργκερ. Διονύση, Χριστό. σήμερα δεν ήρθαμε να παλέψουμε απλά για ένα φαγητό. Σήμερα ήρθαμε να μιλήσουμε για μια θρησκεία. Πασταφάρια. Χαίρετε και καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ στο κανάλι του Box μαζί με τους Take It Serious. Είμαστε οι board gamers εμείς, δύο δείγματα από αυτά. Για να παίξουμε στην εκπομπή αλάτι και πιπέρι, Ultimate Food Fight. Και το δίλημμα το σημερινό είναι το εξής. Μπέργκερ ή μακαρονάδα. Βασικά, μπέργκερ ή μακαρονάδα. Μπέργκερ ή μακαρονάδα. Διονύση, επειδή πεινάω ήδη, Ας παραγγείλουμε. Πάμε να παραγγείλουμε. Ωραία. Βγάλε κινητό. Βγάζω κινητό. Ανοίγω εφαρμογή Box μόνο. Εδώ. Βάλε μακαρόνια. Λοιπόν, μακαρονάδες, εδώ είμαστε. Ωραία. Λοιπόν, να πάρουμε μία αστακομακαρονάδα, έχει. Πού είναι στη Μύκονο, είναι ο άλλος. Θα σε κάνω εγώ καρατέκα. Εδώ είσαι. Όπ, εδώ είμαστε. Καρμπονάρα θα μπει, έτσι. Αν δεν μπει η μέκα του μακαρονιού, τι Ναι, θα ρε μπει. φίλε, καρμπονάρα. Οπότε παίρνω τσίμπα καρμπονάρα, τσίμπα μια γαριδομακαρονάδα για να το παίξουμε και λίγο μπρούκλιδες. Έτσι, μπράβο. Σωστό. Να πάρουμε και μια Νάπολη, έτσι να πούμε ότι βάλαμε και το vegan. Να πούμε ότι γιατί έχουμε τις επιλογές. Γιατί μπορούμε να το κάνουμε. Γιατί μπορούμε. Και μια μπολονέζ. Μπολονέζ, κλείσουμε. φίλε, μπολονέζ από το τραπέζι δεν γίνεται να λείπει. Εγώ είμαι καλυμμένος. Λοιπόν, θέλω σίγουρα το double burger. Διπλό μπιφτέκι Ναι, μοσχαρίσιο, αυτό το διπλό τυρί. double burger. Το Ωραία. μπορείς να το φανταστείς πώς θα είναι. Σερφ and turf έχεις φάει. Όχι, ποτέ, αλλά θα ήθελα να... Και μοσχαρίσιο κιμάς. Και γαρίδες και απ' όλα. Ένα σερφ and turf. Και ένα Ζηλέψαμε. bacon cheddar fries από πάνω. Bacon cheddar fries, Δεύτερο, σωστό. δίπλα. Και ένα mushroom melt θα πάρουμε. Chicken. Με τραγανό κοτόπουλο, πανέ, λιωμένο τυρί, bacon, Μια μανιτάρια. χαρά. Και λέω να παραγγείλω μάλιστα. Και δεν θα παραγγείλω απλά, Αλέξη. Κάτσε να βάλω το 166 εγώ πάντως στις γρήγορες κλήσεις. Γιατί μπορεί να χρειαστεί. Θα κάνω και review στο κατάστημα ή θα το προτείνω και σε κανένα δυο φίλους ακόμα για να πάρουμε αυτόματα 250 box πόντους Πολύ ωραία. για επόμενη παραγγελία. Πολύ ωραία. Να αφήσουμε και ένα φιλοδόρημα στο διανομέα. Εννοείται. Ωραία. Εμείς αφήσαμε τίποτα. Εμείς εννοείται το διαφύσαμε. Πάντα. Έτσι. Να έρθει το φαΐ. Περιμένουμε τώρα. Ούβλα Πόρτ. Σαν να παίζει η Μπαρτσελώνα με τον Αστέρα του Βλαχιώτη. Δηλαδή επέλεξε να μας φέρεις τώρα. Και μιλάω σε ένα που σε ξέρω από τον προηγούμενο επεισόδιο. Άστα το παιδί. Και τον πάντα τίμιο Αστέρα Βλαχιώτη να πούμε. Ναι, τον πάντα τίμιο ομαδάρα δεν το συζητάμε, αλλά ξέρεις, έκανα σε αντιδιαστολή της ομάδας. Ζυμαρικά μακαρόνια εναντίον μπέργκερ. 9 στους 10 να ρωτήσεις. Απορώ πώς θα με πείσεις και άντε όχι εμένα, τον κόσμο πώς θα πείσεις. Ένα-ένα. Αρχικά να πούμε, Ναι. γιατί δεν το είπαμε κατά λάθος πριν, ότι μιλάμε για μια θρησκεία. Δεν το λέω, το βγάλω από το μυαλό μου, υπάρχει όντως. Τι υπάρχει. Σωστά. Υπάρχει όντως η θρησκεία Το του μακαρονάδο. μακαρονιού. Έλα ρε φίλε. Βεβαίως, από το 2005. Πώς είναι αυτή, είναι 5-6. Δεν ξέρω. Ναι. Το θέμα είναι ότι υπάρχει. Είσαι πιστός. Βεβαίως και είμαι. Μπράβο, Ο αγόρι μου. πιο πιστός. Κάθε Παρασκευή, γιατί την Παρασκευή είναι η μέρα που τη γιορτάζουν, Ναι. τρώμε μακαρόνια. Το Έλα. ξέρεις ότι υπάρχει και εκδοχή παράδεισου και κόλασης σε αυτή τη θρησκεία. Πώς είναι ο παράδεισος και μακαρόνια. πώς είναι η κόλαση, ας πούμε. Και πες μου αν θα σε πείσω με αυτό που θα σου πω. Δεν ξέρω. Αν πας Ενδιαφέρον στον είναι. παράδεισο, Ναι. έχει ένα τεράστιο ηφαίστειο μπύρας, Ναι. της καλύτερης μπύρας και όλος ο χώρος γύρω-γύρω στον παράδεισο είναι γεμάτο strip clubs. Αντίστοιχα η κόλαση Ναι. έχει χαλασμένη μπύρα Μμμ. και strip clubs του οποίου όσοι εργάζονται εκεί έχουν μεταδεδομένα νοσήματα. Τι μου λες. Στο χάμπουργκερ. Τι σου λέει χάμπουργκερ. Ναι, Τι σου λέει ένα χάμπουργκερ, από πού Χάμπουργκερ. έρχεται. Το χάμπουργκερ έρχεται Από τη Γερμανία. Τη Γερμανία. Αμβούργο. Ναι, ναι, από εκεί, Μπράβο, από εκεί, μπράβο. από εκεί. Και το έχει τώρα η ιστορία ότι οι Γερμανοί εργάτες που φύγαν και να δουλεύουν στην Αμερική έφεραν μαζί τους αυτή τους τη λατρεία που λέγεται μπέργκερ. Ένα μαχαίρι παρακαλώ. συγγνώμη. Να κόψουμε τα μπέργκερ γιατί πολλοί μιλάς δεν σε βλέπω τρως. σωστό και αυτό, παιδιά. Να φάμε, να φάμε. Και μείνετε συντονισμένοι γιατί έχουμε διαγωνισμό με δώρο το God of War Ragnarok Collector's Edition. Λοιπόν, τι έχετε εδώ. Ξεκινάμε με Ναπολιτάνα. Μάλιστα, απλή. Απλή, Λιτή και απέρριτη. λιτή, να γίνει η αρχή. Να γίνει η αρχή. Πρέπει να φας Smooth αρχή δύο δηλαδή. κουβάδες για να χορτάσεις. Εσύ τι έχεις εδώ. Εγώ εδώ έχω γαριδομακαρονάδα. Special. Al dente. Special. Πώς καταλαβαίνεις αν είναι. Αν al είναι dente? τι. Το πετάω στον τοίχο. Το μακαρόνι, πώς το καταλαβαίνεις αν Το είναι. πετάω στον τοίχο. Ισχύει Εσύ αυτό. άμα το πετάξεις στον τοίχο, τον μπέργκερ τελείωσε. Εγώ φίλοι το δοκιμάζω. Γιατί ο κοιμάς είναι μοσχαρίσιος κυρίως και μάλιστα μπορεί να παρασκευαστεί ένα μπέργκερ να τα ακούει αυτό ο φίλος σου ο Γιάννης μέχρι και από κρέας 100 διαφορετικών αγελάδων. Ωραίο. Έτσι. Εντάξει, να σου πω όμως τώρα και κάτι. Ναι.
Το παλεύουν το μπέργκερ. Να το βάλουν σε πιάτα, να το κάνουν γκουρμέ. Γκουρμέ δεν θα γίνει ποτέ το μπέργκερ. Ενώ το μακαρονάκι, Ναι. πας στο κυριλάτο το μαγαζί, Ναι. βγαίνεις και το ραντεβουδάκι σου Ναι. και παίρνεις τον βασιλιά των πιάτων. Είπε ο άνθρωπος εδώ ότι το γκουρμέ δεν υπάρχει στο μπέργκερ. Δεν θα γίνει το μπέργκερ υπάρχει. γκουρμέ Δεν ποτέ. υπάρχει. Αυτό που βλέπεις, κύριε μου, εδώ είναι το λεγόμενο surf and turf. Ναι. Δηλαδή και του λιμανιού και του σαλονιού. Και κρέας και θαλασσινό. Και μπιφτέκι Μπιφτέκι και γαρίδα. και γαρίδα. Και άμα θες φέρε εδώ το Πού να κάνεις το και δεις αυτό? μία έτσι και τέλος. Συνήθως αυτό το βλέπω, ρε παιδί μου, με θλιβερούς χαρακτήρες Σαν και εμένα. να κρατάνε μπεργκεράκια σε Ναι, ταινίες. Είναι σε φάση, έχω βγει για το ποτό μου, Ναι. κάτσε να φάω κάτι, κάθονται εκεί σαν καημένοι. Να σου πω Μακαρονάδες γιατί. ξέρεις Που που λέει, έχουμε. το έχεις δει σε ταινίες. Βεβαίως. Στη μακαρονάδα, τη μόνη ταινία που το έχω δει είναι στη Λέδη με τον Αλέτη που ρουφάνε το μακαρόνι τα σκυλιά. Κόψτε το να φάω τόση ώρα. Πρέπει να βάλω χέρι αναγκαστικά. Ναι, βάλε. τώρα δεν Δικό γίνεται. σου, άμα είναι πάρ' το εσύ. Εγώ να πω κάτι, γιατί μαζεύω και θα κάνω την έκρηξη τώρα. Το μπέργκερ. Όχι, όχι. Το μπέργκερ. Όχι, για να δοκιμάσουν. Το μπέργκερ. Όχι, μην Θα το το πάρω κάνεις. μόνο. Μην το κάνεις, Αλέξη. Το μπέργκερ είναι το μόνο φαγητό που σου μιλάει και του μιλάς. Και δεν του λες. Έχεις μια αλφα σχέση με το φαγητό. Κατάλαβες. Είναι το μόνο φαγητό που μπορείς να. Όχι, ρε Αλέξη. Όχι, ρε. Εσύ που είσαι ξυρισμένος είσαι ωραίος. Θέλω τώρα το Μιχάλη να κάνει Η το ίδιο. μαγεία είναι αυτή, αγόρι μου. Όταν δεις άνθρωπο με λεκέδες, μαγιονέζας και του συναφιού στα μουσια του, είναι ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Είναι ένας χαμογελαστός άνθρωπος. Εγώ μπορώ να πεθάνω. Αυτό σημαίνει ότι δεν τον νοιάζει η εικόνα του. Βγαίνει έξω, περνάει καλά, τρώει. Σου φεύγουν όλα τα προβλήματα τώρα. Και άντε, εγώ έννοιες, κάνω μία έτσι και προβλήματα. σκουπίζομαι. Σκέψου να τρώγα μακαρόνια να κρεμόντισαν από εδώ. Δεν θα κρεμόντουσαν, θα ξέρω να το φας. Το μπέργκερ ωριακά θα έχει ξύρισμα μετά για να καθαριστείς. Για να φύγει από το μέσα η σάλτσα και το μαρούλι και ό,τι άλλο έχεις βάλει. Για να σε πάω στις ταινίες. Ναι, να με πας. Γιατί δεν έχεις μεγάλη γκάμα στον κινηματογράφο. Πήγες μέχρι. Τι πήγε? Δεν θυμάμαι, μέχρι Ελέδη Αλήτης. Να θυμίσω Νονό. Το νονό. Να θυμίσω ότι ο Ρόμπερ Ντενίρο έτρωγε τα μακαρόνια. Καταρχήν σου δίνουν ένα κύρος, έτσι. Πας και βλέπεις τον άνθρωπο εκεί με την κουστούμιά του. Έχει 800 κουστούμάτους γύρω-γύρω, δεν μπορεί να πλησιάσει το μαγαζί άμα δεν θέλει. Τρώει τη μακαρονάδα του, ωραίος κύριος, σκουπίζεται. Το μπέργκερ είσαι όλη πλέμπα. Αυτή είναι η διαφορά μας, κύριοι. Είμαστε λαϊκοί άνθρωποι. Γιατί εδώ πέρα, κύριοι, θέλει δυναμάρια για να φας αγώνια. Εδώ έκανε κράκ το αγώνι μου τώρα. Double burger. Κάμπα. Το χώρισα έτσι εδώ πέρα. Κατάλαβες. Θέλω να δοκιμάσω εδώ με τις γαρίδες. Ωραίο πράγμα, Δηλαδή τώρα θα βλέπει ο κόσμος και θα ζηλεύει όσοι βλέπετε τώρα αυτή την εκπομπή, ό,τι ώρα και να είναι, και πεινάσετε και ζηλεύετε το φαγητό που τρώμε. Μην χάσετε την ευκαιρία, μπείτε στο box, παραγγείλτε και σε λίγη ώρα θα είναι στο σπίτι σας. Θέλετε να δοκιμάσετε, παιδιά, λίγο. Είναι κρίμα, σας λέω, σας λυπάμαι πραγματικά. Πες μου Αυτό πρώτα, εδώ έχει. Θέλω να μου δώσεις το καλύτερό σου και να σου δώσω και εγώ το καλύτερο. Το καλύτερό μου δυστυχώς το πήρε ο αδερφός μου και το έχει μακελέψει, άρα πάει. Το δεύτερο καλύτερο και εξίσου καλό είναι το Surf and Turf που μπορείς να το πάρει, έχει και γλυκόκρινη σαλσούλα μέσα. είναι Έχω τι πάρει πρέπει. ήδη γαριδούλα. Θέλω Ωραία. να παίξω Θα αλλού. πάρεις τότε Θέλω να με παίξω κρεατικό. Με κοτοπουλάκι, μπέικον, μανιτάρι. Έλα, Ωραία. έλα. Σπρώχνω- Και να σε ξαναδώ άμα θα ξαναγυρίσετε. Σπρώχνω μακαρόνι. θέλω. Σπρώχνω μακαρόνι. Δεν θέλω. Σε ένδειξη καλής θελήσεως. Δεν έχω ξαναφάει τόσο γεμάτο μπέργκερ, να ξέρεις. Επίσης, Έλα. σε ένα άλλο πράγμα που χάνεται Ναι. είναι η γεωμετρία. Δεν μπορείς να το χτίσεις όσο πραγματικά θες και να φαγωθεί σωστά. Α, Δηλαδή δεν μπορώ να βάλω ένα τόσο μπέργκερ με όσα υλικά θέλω γιατί δεν έχει κανένας μας ένα τέτοιο στόμα. Μακάρι να είχαμε. εντάξει, έχεις την επιλογή το κόβεις, ρε παιδί μου, το κάνεις μετά δεν τρώω burger. Ναι. Τρως και το μπιφτέκι, σκέτες πατάτες ή λίγο μπιφτέκι με κρεμμυδάκι. Δεν είναι το μπέργκερ που παραγγέλνεις. Δεκτό. Βέβαια, βλέπω και κάτι τύπου σαν και εσάς μακαρονάδες να πηγαίνουν και να μου τρώνε τα μακαρόνια. Έχουν βάλει το κουτάλι από κάτω και γυρνάνε γύρω-γύρω. Λες και είναι να πούμε στην Τοσκάνη και Από αράζουν πάπου εκεί. προς πάπου. Έτσι, γιατί το μακαρόνι έχει κύρος. Τώρα δεν γίνεται να λερωθείς, ρε παιδί μου, εκεί που τρως στο κυριλάτο το εστιατόριο. Είμαστε 4 άτομα εδώ. Οι δύο τρώμε μπέργκερ, εσύ τρως μακαρονάδα, εσύ τρως μακαρονάδα. Ο μόνος που έχει λερωθεί, αν το έχεις χαμπάρει, είσαι εσύ. Η αλήθεια όμως τώρα είναι ότι το μπεργκεράκι στο σπίτι είναι λίγο ταλέπα να το κάνεις homemade. Δεν θα κάτσεις να ασχοληθείς και πολύ. Δεν θα το κάνει κανείς homemade. Το μακαρονάκι όμως στο σπίτι, σπίτι χωρίς μακαρόνια, δεν είναι σπίτι, τέλος, έτσι. Να σου φτιάξω κάτι γρήγορο πασάκα μου. Έτσι, Καταρχήν να πούμε κάτι. Γιατί Ναι. μας λένε, είστε του αφανγκατέ εσείς κλπ. Η μακαρονάδα είναι το μοναδικό φαγητό που μπορεί να το φάει ο πιο εγκαταλελειμμένος από το Θεό φοιτητής που Μπράβο. ζει με 5 ευρώ τη βδομάδα, να φάει μια μακαρονάδα και να ρίξει απλά λίγο κέτσα πάνω και να το φάει, μέχρι
την πιο ακριβή μακαρονάδα μπορεί να φάει, ξέρω εγώ, ο πιο πλούσιος άνθρωπος στον κόσμο που να έχει 8.000 ευρώ η πυρουνιά. Βεβαίως. Στο μπέργκερ δεν υπάρχει, είστε όλοι το ίδιο. Άρα τι μου λες? Μου λες ότι για να νοστιμέψει κάτι. Δεν ένα είπα εγώ να υλικό, νοστιμεύσει. Είπα ότι υπάρχουν επιλογές Υπάρχουν για όλα. επιλογές, υπάρχουν επιλογές για Μπορεί η μακαρονάδα με τη σάλτσα που φτιάξω άλλο να είναι πεντανόστιμη. Δεν έχει να λέει αυτό. Είναι για όλες τις τάξεις. όλα, για Για όλους όλες τους τις τάξεις ανθρώπους. είναι οι μακαρονάδες. Για όλες. Θα πεις κάτι να με στηρίξεις, με έχουν στριμώξει εδώ πέρα. Κάθεσαι Θέλει να τρως τόση ώρα. αγορίνα μου, έλα, σε βλέπω ζαχαρώνεις. Έχω ζαλιστεί από τον μπέργκερ. Ζαλιστή και πέφτει. Δεν είναι ωραίο πράγμα, δεν είναι ωραίο πράγμα. Είναι ωραίο, ρε φίλε. Λοιπόν, μιλάμε τώρα εδώ για να δείχνουμε και το στραβό το δίκιο. Πριν λίγο καιρό φοιτητής, τώρα φαντάρος. Του λείψει μακαρονάδα? Δεν του λείψει. Μακαρονάδα πρωί το βράδυ. Τι του λείψε? Τι θα σου λείψει? Θα σου λείψει το μπέργκερ, φίλε. Αυτό θα σου λείψει. Η διαφορετικότητα, η ουσία, η νοστιμιά. Εσύ τώρα λες μακαρόνια, οκ, μακαρόνια. Πες μου 5 πράγματα που σου έρχονται στο μυαλό όταν ακούς μακαρόνια. Τι σου έρχεται στο μυαλό, να δω. Τι μου έρχεται στο μυαλό. Ναι. Θες να πάω τόσο βαθιά μέσα στην ψυχούλα σου. Όχι, εσύ πες 5 πράγματα. Μακαρόνια, οικογένεια, Ναι. σπιτικό, Μαμά, μαμά, γιαγιά, γιαγιά. παράδοση. Αν όμως πάνε παππούς, το συνεχίζει. Το μπέργκερ λοιπόν τι σημαίνει? Το μπέργκερ σημαίνει Κολοτούμπα. έξαψη, διαφορετικότητα, έκπληξη, Έρωτας. γεύση, έρωτας. Την έκπληξη την Ουσία. έχω ζήσει πολλές φορές να ξέρεις, ειδικά αν το έχω φάει στο δρόμο. Φίλε, εδώ μιλάμε για πράγματα τα οποία κοιτά να δεις. Τι ήρθαμε εδώ να υπερασπιστεί ο καθένας το πιάτο του. Βεβαίως. Τι πιάτο που έρχεται από το box στο σπίτι σου. Εμείς μιλάμε ότι θα έρθει το μπέργκερ στο σπίτι σου, θα το φας όπως θες, θα λερωθείς όσο θες, θα το απολαύσεις. Θα κάνεις μπάνιο με αμοβολή για να φύγει από πάνω σου όλη τι έχει μείνει. Με προσβάλλεις. Να σου πω όμως και το άλλο. Να μου πεις. Μπαίνεις στο πλοίο. Ναι. Ποιο πλοίο? Κάνεις εσύ ταξίδι. Ναι. Κάνει ταξίδια συνέχεια. Για πες. Θα πάρεις Πού το θα το πάρεις? μπέργκερ, θα πάρεις το μπέργκερ ή τη μακαρονάδα. Τι είναι πιο safe να φας στο πλοίο? Έτσι όπως κουνιέται το πλοίο, Ναι, ναι. ένδεκα κοίθεν αριστερά-δεξιά. Τι θα μείνεις νηστικός, ταξίδευες όλο το βράδυ, πας Είσαι στην έτσι. Ιταλία. Πας Ρόδο, είναι 12 ώρες. Θα πάρεις το 15. μπέργκερ που το βλέπεις εκεί στη βιτρίνα να στάζει ο υδρότας από πάνω ή θα πάρεις το μακαρονάκι με τη σαλτσούλα, το safe. Που άμα το πετάξεις στον τοίχο θα είναι σαν αρμόστοχος. Δεν έχει σημασία. Τι είναι πιο πιθανό να σου φύγει μέσα στη θάλασσα. Έχεις το μπεργκεράκι το οποίο είναι αποδομημένο εκεί πέρα, το βλέπεις στην αποσύνθεση και έχεις δίπλα το μακαρονάκι. Έχει Εντάξει. δίκιο τώρα όμως. Μπορεί να σου φύγει το μπέργκερ, να φύγει το Μα πάνω, να χάσει φύγει το το μπιφτέκι, είναι μπιφτέκι. αυτό που λες είναι το μόνο που φοβάμαι. Κι εγώ το Και εσύ φοβάμαι. πάλι σαν τον Μίτσο. Με εμάς ή με τους Μα άλλους. έχει δίκιο όμως. Το μόνο πράγμα που κουνάει. πρέπει να φοβάσαι στο μπέργκερ είναι ότι εκεί όπως το κρατάς μπορεί να σου φύγει το μπιφτέκι μπιφτέκι. κάτω. Οπότε να ξέρεις Πάντα τώρα χάνεις. τι κάνεις, να ξέρεις τη μέθοδο. Τα πίσω δάχτυλα. Πίσω δάχτυλα, είδες που ξέρεις, η γνώση της. Πιέζεις πάνω. Πιέζεις, τρως από Και μπροστά. το κρατάς ανάποδα. Ναι. Ανάποδα. Εγώ Παιδιά. που το τρώω με μαχαιροπύρνο και με κράζουνε, έχω εκπαιδευτεί σε ειδικού Σαολίν στο Νεπάλ. Ναι. Τόσο να είναι, μπορώ να στο κόψω έτσι σαν κατάνα και να στο έχω μια μπουκιά όλο. Και με κοροϊδεύουνε που δεν το τρώω με τα χέρια, επειδή δεν θέλω να λερώνω με άνθρωπο. Αυτοί είστε. Παιδιά, οφείλω να ομολογήσω ότι τα επιχειρήματά σας σε αυτό το επεισόδιο ήταν πολύ καλά. Το προσπαθήσαμε. Όπως λένε και οι φίλοι μας οι Κινέζοι, μια εικόνα ισούται με 1000 λέξεις. Δηλαδή, συμφωνούμε. η απόλαυση, δείτε ένα χαμογελαστό έναν άνθρωπο, ένα ωραίο παιδί, πώς απίλαυσε το μπέργκερ του. Εσείς μακαρόνια λέγατε, μακαρόνια δεν είδαμε. Εν πάση περιπτώσει, ο κόσμος θα κρίνει Σωστό για αυτό. ποιος είναι ο πιο πιστικός. Αν τον πείσαμε με το μπέργκερ, αν οι board gamers σας πείσανε με τα μακαρόνια, με τις μακαρονάδες, με τα ζυμαρικά. Αυτό που θέλω εγώ να υπενθυμίσω είναι ότι τρέχει διαγωνισμός με δώρο τη συλλεκτική έκδοση του God of War Ragnarok. Πολύ απλή η όρη συμμετοχής. Subscribe στο box, συμπληρώνετε τη φόρμα συμμετοχής που υπάρχει στην περιγραφή και αφήνετε ένα σχόλιο με το ποιος σας έπεισε στο σημερινό βίντεο. Ποιο σα έπεισε. Έχουμε πάρει το PlayStation 5 από την προηγούμενη. Έτσι. Τώρα θα παίξουμε και το Θα παίξουμε και God of Να σου War. φωνάξω να παίξουμε παρέα. Ωραία. Ψηφίστε μας και θα κερδίσετε δώρα πολλά. Και πάμε να φάμε κανένα μπέργκερ, Ναι. Πού πήγαν αυτοί, ρε. Πάμε για κάνα μπέργκερ γιατί πείνασα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Άντε, γεια Γεια σας. σας.